Για παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε να διορθώσετε ένα πρόβλημα. Συνήθως όσοι βάζετε OGG αρχεία και θέλετε να έχετε και MP3, γιατί όταν με το Sensi φτιάχνεις HTML5 games, πρέπει να έχεις και το MP3 και το OGG όπως βλέπετε. Το λέει και το MP3 imported, το OGG imported. Οπότε, σίγουρα έχεις ένα πρόβλημα. Στο OGG παίρνει μια χαρά, αλλά όταν θες να φτιάξεις ένα MP3 αρχείο, κάνεις το εξής συνήθως. Το αποθηκεύεις ως τον ήχο όπως είναι .mp3, απλώς βάζεις ένα .mp3 για να αλλάξει ο τύπος και δεν σου πιάνει. Οπότε θα κάνεις το εξής. Πρέπει να ακολουθείς αυτά τα εξής πενταπαλά. Να είναι 41.100 kgs, να μην έχεις variable bitrates, ενώ μετά τα αντιτάξεις αυτό δεν είναι τόσο πολύ πρόβλημα, και να χρησιμοποιήσεις το Audacity. Το μόνο που έχεις να κάνεις απλώς είναι να πατήσεις εδώ το Audacity, αν δεν το έχεις θα σου δώσω ένα link από κάτω. Λοιπόν, αρχείο, εισαγωγή ήχος, respawn, κάνεις δοκιμή να δεις ότι παίζει, αρχείο, εξαγωγή, συγγνώμη λάθος. Λοιπόν, πρωτού κάνεις εξαγωγή, πρέπει να βάλεις το ρυθμό του έργου να είναι ο 44.100. Μετά πατάς αρχείο, εξαγωγή, mp3. Σταθερό πρέπει να είναι ο ρυθμός μεταφοράς bit για να μην έχει 192 kbps και συνδυασμένο στο εφωνικό. Αποθήκευση. Δεν γράφεις τίποτα, σου βγάλει το encoded, το σβήνεις. Το κλείνεις, δεν χρειάζεται να αποθηκεύσεις. Βγαίνεις πίσω, βάζεις το mp3 σου και λύθηκε η υπόθεση. Αυτά είναι τα καλύτερα που πρέπει να σου βγάλει. Να είναι στερεό 44.100 kgs και να μην έχει variable bitrate. Οπότε ελπίζω να σας βοήθησε αν είχατε αυτό το πρόβλημα και bye!